για την εκτόξευση, το βλέπουμε εδώ. Δεν πρέπει να μας εκπλήσει αν λάβουμε υπόψη μας ότι αυτοί που σχεδιάζουν την αποστολή είναι βετεράνοι του πολέμου και γνώριζαν επομένως πολύ καλά τη χρήση του κανονιού. Είναι σημαντική η υπολογισμή που κάνει ο συγγραφέας για το μήκος του, το υλικό κατασκευής, την ποσότητα της απαραίτητης γόμωσης από πυρητίδα, το μέγεθος, το σχήμα και τη μόνωση του περιβλήματος της βολίδας και άλλους υπολογισμούς. Τέτοιοι υπολογισμοί όμως γίνονται για πρώτη φορά και προφανώς έδωσαν αφορμή σε πολλούς μεταγενέστερους να ελέγξουν την ακρίβειά τους και να διαπιστώσουν τυχόν λάθη. Στο έργο του για διαστημικά ταξίδια, ο Ρώσος πρωτοπόρος λοιπόν Κωνσταντίν Τσολκόφσκι αντιτάχθηκε στην ιδέα του Ιλιου Βέρν για τη χρήση κανονιού για τα διαστημικά ταξίδια. Συμπέρανε πως ένα τέτοιο κανόνι θα έπρεπε να ήταν πολύ μακρύ, καθώς το σχετικά βραχή τηλεβόλο από τη γη στη σελήνη θα υπέβαλε το φορτίο του βλήματος σε επιτάχυνση χιλιάδων G. Θυμίζω το G μετράει την επιτάχυνση της βαρύτητας πάνω στην επιφάνεια της γης. Πραγματικά, κανένα όν δεν θα μπορούσε να επιβιώσει σε τέτοια επιτάχυνση. Παρ' όλα αυτά όμως, ο Τσολκόφσκι εμπνεύστηκε από την ιστορία του έργου και ανέπτυξε τη δική του θεωρία των διαστημικών πτήσεων. Σήμερα γνωρίζουμε πως για να εκτοξεύσουμε στο διάστημα μία αποστολή χρησιμοποιούμε τον πύραυλο. Την εποχή εκείνη, ο πύραυλος, ρουκέτ αν θέλετε, δεν ήταν άγνωστος, χρησιμοποιούνται για εκτόξευση πυροτεχνημάτων. Πρώιμες μορφές πυράβλων φαίνεται να χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά σαν όπλο σε πολεμικές σειράξεις μεταξύ του 10ου και του 12ου αιώνα. Υπάρχουν λοιπόν μαρτυρίες για χρήση αυτοπροωθούμενων εμβλημάτων πυρίτιδας από τους Κινέζους το 1232. Εδώ να θυμηθούμε και το ροκετοπόλεμο στο Βροντάδο της Χίου το Πάσχα, έθιμο που ξεκίνησε την εποχή της τουρκοκρατίας. Ο Ιούλιος Βέρν αναφέρει στο έργο γύρω από τη σελήνη τον πύραυλο. Σκοπεύει μάλιστα να το χρησιμοποιήσει για ανάσχεση κατά την προσεδάφιση στη σελήνη, για να επιβραδύνει την πτώση. Φαίνεται πως το γεγονός ότι την εποχή εκείνη δεν υπήρχε κατάλληλη τεχνολογία της καθοδήγησης της τροχιάς του πυράβλου απέτρεψε την ιδέα της χρήσης του σαν μέσο εκτόξευσης και προώθησης. Η χρήση του πυράβλου με υγρά καύσιμα για εκτόξευση στο διάστημα είναι μεταγενέστερη σκέψη. Ο συγγραφέας συνειδητοποίησε την ανάγκη αποθήκευσης και ανανέωσης του αέρα που ήταν απαραίτητος για την επιβίωση του πληρώματος. Μάλιστα χρησιμοποιεί γνώσεις χημείας για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Μιλάει για τη στολή σκάφανδρο που είναι απαραίτητη για την επιβίωση ενός αστροναύτη όταν βρίσκεται στο διάστημα αλλά και στην επιφάνεια της σελήνης. Τώρα, μια σειρά από συμπτώσεις δίνουν την εντύπωση πως ίσως να μην ήταν τυχαίες. Έναν αιώνα περίπου αργότερα, η πραγματικότητα λες και αντέγραψε το συγγραφέα. Ας δούμε μερικές από αυτές. Η τοποθεσία εκτόξευσης βρίσκεται στη Φλόριντα, το νούμερο 213 χιλιόμετρα περίπου ή κάτι κοντά εκεί, μακριά από τη βάση εκτόξευσης της NASA. Είναι το πρώτο. Η κατασκευή της βολίδας έγινε από αλουμίνιο και όχι από χάλιβα, όπως τα περίμενε κανείς. Το πλήρωμα αποτελούνταν από 3 άτομα. Η Αμερική ήταν η πρώτη χώρα που έθεσε διαστημόπλοιο με πλήρωμα σε τροχιά γύρω από τη σελήνη. Η επιστροφή στη γη έγινε με προσταλάσσωση στον Ειρηνικό. Το πλήρωμα περισυνέλεξε πολεμικό πλοίο. Τους φόβους τώρα για την τύχη του πληρώματος όταν φτάσουν στη σελήνη που περιγράφει ο Ιούλιος Βέρν στο γύρο από τη σελήνη, αντιμετώπισαν και οι Αμερικανοί όταν στις αρχές της δεκαετίας του 60 πήραν την απόφαση να στείλουν ανθρώπους στο φεγγάρι. Ας δούμε όμως και κάποιες προβλέψεις που δεν ισχύουν τελικά. Ανέφερα ήδη τη χρήση του κανονιού, σαν πρώτη. Άλλη μία είναι πως η άποψη, πως η μηδενική βαρύτητα στη διάρκεια του ταξιδιού γίνεται αισθητή σε ένα μόνο σημείο μεταξύ γης και σελήνης. Σήμερα γνωρίζουμε ότι η απουσία της βαρύτητας είναι αισθητή σε πολύ μικρότερη απόσταση από τη γη, παράδειγμα στο διαστημικό σταθμό. Άλλη μία είναι η άποψη ότι οι κρατήρες στην επιφάνεια της σελήνης οφείλονται σε εσωτερικές διεργασίες στο έδαφος της σελήνης. Σήμερα ξέρουμε ότι οφείλονται σε μετεωρικές συγκρούσεις. Άποψη που ο Ιούλιος Βέρν αναφέρει μεν, μάλλον την αποκλείει όμως. Υπάρχουν αρκετές ακόμα που μαρτερούν τις απόψεις που συζητούνται την εποχή εκείνη
παράδειγμα σχετικές με την ύπαρξη ατμόσφαιρας σε χαμηλά σημεία και άλλες. Τώρα, οι καταπληκτικές προβλέψεις του Βέρν οφείλονται σε μεγάλο μέρος στη συστηματική μελέτη των επιστημονικών και γενικότερων δεδομένων για κάθε περίπτωση. Διείδε τις δυνατότητες των ΗΠΑ για μελλοντική ανάπτυξη, γνώριζε ότι τα σημεία της Γης πιο κοντά στον Ισημερινό είναι τα καταλληλότερα για εκτοξεύσεις, λόγω της μικρότερης βαρύτητας, έστω και ελάχιστα, στο σημείο εκείνο και της μεγαλύτερης γωνιακής ταχύτητας λόγω της γήινης περιστροφής. Το νοτιότερο σημείο των ΗΠΑ με αυτές τις προϋποθέσεις βρίσκεται στη Φλόριντα. Στη διάρκεια επιστροφής του από το φεγγάρι, το πλήρωμα του Απόλλωνα 11 έκανε αναφορά στο έργο του Ιούλιου Βέρν στη διάρκεια τηλεοπτικής εκπομπής στις 23 Ιουλίου του 1969. Ο διοικητής της αποστολής αστροναύτης Νίλ Άρμστρονγκ είπε 100 χρόνια πριν ο Ιούλιος Βέρν έγραψε ένα βιβλίο για ένα ταξίδι στη Σελήνη. Το διαστημόπλοιο του η Κολομβιάδα εκτοξεύτηκε από τη Φλόριντα και προσταλασσώθηκε στον Ειρηνικό ωκεανό. Ολοκληρώνοντας το ταξίδι, κρίνουμε σκόπιμο να μοιραστούμε μαζί σας μερικές σκέψεις του πληρώματος, καθώς το σύγχρονο Κολούμπια, έτσι ονομαζόταν, ολοκληρώνει το ραντεβού του με τη Γη και τον Ειρηνικό ωκεανό αύριο. Τα έργα αυτά αποτέλεσαν πηγή έμπνευσης για πολλές γενιές παγκόσμια. Μεταξύ αυτών που εμπνεύστηκαν από τα έργα ήταν ο Τσολκόφσκι και ο Όμπερθ. Ο Όμπερθ, μάλιστα, από μικρή ηλικία είχε αποστηθεί πολλά κομμάτια του έργου. Ο Γιούρι Γκαγκάριν εξομολογούνταν ότι χαιρόταν το ίδιο να διαβάζει Ιούλιο Βέρν ακόμα και μετά την πτήση του στο διάστημα το 1961. Πολλοί θεωρούν ότι ο Ιούλιος Βέρν ήταν συγγραφέας παιδικών μυθιστορημάτων. Ήταν όμως κάτι περισσότερο. Ήταν πρωτοπόρος του πνεύματος, από πολλούς θεωρείται μάλιστα σαν προφήτης, για όσο ο άνθρωπος πέτυχε αργότερα. Μίλησε για ταξίδια με αερόστατο, που χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά το 1783, αλλά και με αεροπλάνα, ελικόπτερα και υποβρύχια όταν δεν είχαν καν εφευρεθεί. Ήταν δε εμπνευστής πολλών εφευρέσεων, από άλλους βεβαίως. Σήμερα, η εκτόξευση στο διάστημα με κανόνι όχι μόνο είναι δυνατή, αλλά ίσως γίνει και πραγματικότητα. Το πρόγραμμα SHARP, Super High Altitude Research Project, στο Εθνικό Εργαστήριο Lawrence στο Livermore της Καλιφόρνια, προβλέπει χρήση ενός υπερπολιβόλου για τη θέση τεχνητών δορυφόρων σε τροχιά με πολύ μικρότερο κόστος από το συμβατικό. Η έμπνευση αυτή του φυσικού John Hunter θα δίνει στο βλήμα αρχική ταχύτητα 7 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο και ήδη ονομάστηκε εκτοξευτής Ιούλιος Βέρν. Ο αστροναύτης τώρα Φρανκ Μπόρμαν της αποστολής Απόλλων 8 που οδήγησε για πρώτη φορά τον άνθρωπο προς τη Σελήνη και σε περιφορά γύρω από αυτή το Δεκέμβριο του 1968, σε ένα γράμμα προς το δισέγγωνο του συγγραφέα με ημερομηνία 5 Φεβρουαρίου 1969, αποδίδοντας τιμή στον ρομαντιστή συγγραφέα, γράφει τα παρακάτω. Πίσω από κάθε αποφασιστικό βήμα στην ανθρωπόνη ιστορία βρίσκεται ένα όνειρο. Αυτό το όνειρο, αλλά και τα σχέδια για την πραγματοποίησή του, υποδείχθησαν σε εμάς για πρώτη φορά από τον Ιούλιο Βέρν. Δεν φαντάστηκε απλώς τι είδους άθλοι ήταν κατορθωτοί από τον άνθρωπο, αλλά και το πώς ακριβώς θα μπορούσαν να πραγματοποιηθούν, μέχρι και τις μικρότερες λεπτομέρειες. Ποιος μπορεί να πει πώς οι διαστημικοί επιστήμονες εμπνεύστηκαν συνειδητά ή υποσυνείδητα από την ανάγνωση των έργων του Ιούλιου Βέρν? Επομένως, ο Ιούλιος Βέρν αποτελεί έναν από τους μεγάλους πρωτοπόρους της διαστημικής εποχής. Έτσι ερχόμαστε στη διαστημική εποχή. Η διαστημική λοιπόν εποχή αρχίζει με την επιτυχημένη τοποθέτηση σε τροχιά γύρω από τη γη του πρώτου τεχνητού δορυφόρου στις 4 Οκτωβρίου 1957, όταν η Σοβιετική Ένωση εκτοξεύει το Sputnik 1. Ο ανταγωνισμός στη συνέχεια μεταξύ Αμερικής και Σοβιετικής Ένωσης οδήγησε τον άνθρωπο στη Σελήνη τον Ιούλιο του 1969.
Η τεχνολογική εξέλιξη έκτοτε υπήρξε ραγδαία. Σήμερα η ανθρωπότητα έχει στείλει διαστημικές συσκευές σε όλους σχεδόν τους πλανήτες. Και βρισκόμαστε ακόμα στην αρχή. Κλείνοντας τη σύντομη αναφορά σε αυτό το θέμα, να αναφέρουμε τα λόγια του Ρόμπερτ Γκόνταρντ. Είναι δύσκολο να πούμε τι είναι αδύνατο. Το όνειρο του χθες είναι η ελπίδα του σήμερα και η πραγματικότητα του αύριο. Ερχόμαστε στο τέλος στο διαστημικό πρόγραμμα Voyager. Πρόκειται για τις αποστολές που παρουσιάζουν μια ιδιαίτερη διαφορά σε σχέση με όλες τις άλλες. Η αποστολή λοιπόν το Voyager 1 και 2, που εκτοξεύθηκαν με διαφορά 16 ημερών τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο του 1977, με στόχο την εξερεύνηση των μεγάλων πλανητών του ηλιακού συστήματος, αλλά όχι μόνο. Λόγω μιας εξαιρετικής συγκυρίας που αφορά τη θέση των πλανητών αυτών, και αυτό συμβαίνει μια φορά κάθε 176 χρόνια, επισκέφθηκαν και οι δύο το Δία και αργότερα τον Κρόνο. Βλέπουμε εδώ ένα διάγραμμα με το ταξίδι του ενός και του άλλου. Ο Voyager 2 όμως επισκέφθηκε στη συνέχεια και τους άλλους δύο μεγάλους πλανήτες, Ουρανό και Ποσειδώνα. Μάλιστα, μέχρι σήμερα είναι η μοναδική αποστολή που επισκέφθηκε αυτούς τους δύο τελευταίους πλανήτες. Η βαρυτική τώρα επίδραση των πλανητών αυτών στα διαστημόπλια τα επιτάχυνε σημαντικά, βοηθώντας τα στο ταξίδι τους για τον επόμενο στόχο κάθε φορά. Τελικά, η ταχύτητά τους ξεπέρασε το όριο της τρίτης κοσμικής ταχύτητας, που είναι αναγκαία για να ξεφύγουν από την βαρύτητα του ηλίου. Έτσι οδηγούνται ή οδηγήθηκαν έξω από το ηλιακό σύστημα. Γι' αυτό το λόγο, τα διαστημόπλια φέρουν πλάκες ενδεικτικές του τόπου προέλευσής τους, με πληροφορίες, εικόνες και μηνύματα σε πολλές γλώσσες, ώστε να αναγνωριστούν από άλλα λογικά όντα, στην περίπτωση που θα έχουν μια τρίτη συνάντηση στο απότερο μέλλον, στις αιώνιες περιπλανήσεις τους. Εδώ βλέπετε ένα χρυσό δίσκο που περιέχει πληροφορίες ακόμα και για τη χρήση του. Το Σεπτέμβριο του 2013 η NASA ανακοίνωσε λοιπόν ότι διαθέτει τα αποδεικτικά στοιχεία πως το Voyager 1 βρίσκεται ήδη εδώ και ένα χρόνο περίπου εκτός του ηλιακού συστήματος. Το Voyager 1 το Σεπτέμβριο του 2013 βρισκόταν σε απόσταση 19 και πλέον δισεκατομμυρίων χιλιόμετρων από τον ήλιο. Παραπλήσιο δρόμο ακολουθεί και το Voyager 2, αν και βρίσκεται σε διαφορετικό σημείο και σε απόσταση περίπου 16 δισεκατομμυρίων χιλιόμετρων. Αν η απόσταση αυτή φαίνεται μεγάλη, πρέπει να αναφέρουμε ότι τα σήματα από το Voyager 1, ταξιδεύοντας με την ταχύτητα του φωτός, χρειάζονται περίπου 17 ώρες να φτάσουν στη Γη. Δηλαδή, βρίσκεται σε απόσταση 17 μόλις ώρες φωτός μακριά, όταν το πλησιέστερο στον ήλιο άστρο απέχει 4,3 έτη φωτός. Σήμερα, ο Voyager 1 απομακρύνεται από τον ήλιο με ταχύτητα 17 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, ενώ ο Voyager 2 με ταχύτητα 15,4 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Στο σημείο αυτό έχω μία μικρή ταινία, τρίλεπτη, με την παρουσίαση από την NASA του γεγονότος ότι ο Voyager 1 είναι εκτός του ηλιακού συστήματος, όπου θα δείτε κάποια στοιχεία. NASA scientists announced Thursday that the Voyager 1 spacecraft officially is the first human-made object to venture into interstellar space. The 36-year-old probe is about 12 billion miles from our Sun. New and unexpected data indicate Voyager 1 has been traveling for about 1 year through plasma, or ionized gas, present in the space between stars. Voyager is in a transitional region immediately outside the solar bubble, where some effects from our Sun are still evident. Voyager 1 first detected the increased pressure of interstellar space on the heliosphere, the bubble of charged particles surrounding the Sun that reaches far beyond the outer planets, in 2004.
a coronal mass ejection, or a massive burst of solar wind and magnetic fields that erupted from the Sun in March 2012, provided scientists the data they needed. The Sun basically had an eruption in March of 2012, which was fortunately headed in the direction of Voyager. In about 400 days, like a tsunami, it finally got to where Voyager is. It caused the plasma to react in a way that it could be sensed, and we knew for the first time we were in the dense plasma of interstellar space, not in the rarer plasma of the outer part of the solar envelope. On April 9, Voyager 1's plasma wave instrument detected the movement. The particular oscillations meant the spacecraft was bathed in plasma more than 40 times denser than what they had encountered in the outer layer of the heliosphere. It turns out this oscillation frequency is directly related to the plasma density, the number of particles, say, per cubic meter. And that's a very important quantity to try to distinguish between the interstellar plasma and the solar plasma, because it turns out, for reasons I'll try to explain shortly, the interstellar plasma is actually has considerably higher density than the solar plasma. So we can detect these waves when an oscillation occurs, kind of like a vibration in the plasma. Voyager 1 and its twin, Voyager 2, were launched 16 days apart in 1977. Both spacecraft flew by Jupiter and Saturn. Voyager 2 also flew by Uranus and Neptune. Voyager 2, launched before Voyager 1, is the longest continuously operated spacecraft and is about 9.5 billion miles away from our Sun. Scientists do not know when Voyager 1 will reach the undisturbed part of interstellar space where there is no influence from our Sun. They also are not certain when Voyager 2 is expected to cross into interstellar space, but they believe it is not very far behind. Λοιπόν, κλείνω αυτή την παρουσίαση με τα ερωτήματα που έθεσε ο ίδιος ο Ιούλιο Βέρν στον επίλογο του έργου του «Γύρω από τη Σελήνη». Συγγνώμη μια στιγμή. Θα μπορέσουν ποτέ οι άνθρωποι να συγκοινωνούν με τη Σελήνη? Θα ιδρύσουν υπηρεσία ναυτιλιακή διαμέσου του αιθέρα μέσα στον ηλιακό κόσμο? Θα κατορθωθεί να πηγαίνουμε από τον ένα πλανήτη στον άλλο, από το Δία στον Ερμή και αργότερα από το ένα άστρο στο άλλο, από τον πολικό παράδειγμα στο Σύριο? Θα βρεθεί τρόπος αεροπορίας που να μπορεί ο άνθρωπος να πηγαίνει σε αυτούς τους ήλιους που σαν μυρμήγκια σκεπάζουν το στερέωμα? Σήμερα κάποια από τα ερωτήματα αυτά δεν έχουν απαντηθεί ακόμα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσοπή. Εάν θέλει κάποιος να κάνει ερωτήσεις. Ωραία. Γεια σας. Δεν ξέρω αν το ξέρετε και μπορείτε να μου απαντήσετε. Απλά έτσι από περιέργεια. Είδα ότι ο Voyager έφυγε το 1977 και υποθέτω ότι το ταξίδι αυτό γίνεται με κάποια κατανάλωση καυσίμων. Δηλαδή κάποιο είδος ενέργειας θα πρέπει να καταναλώνεται. Μάλιστα. Μετρώντας θα είναι 40 χρόνια, 37 χρόνια. Η πορεία τώρα συνεχίζει καταναλώνοντας ακόμα καύσιμα, δηλαδή καταναλώνει ακόμα ενέργεια και αν ναι, πώς το 1977 είχαν. Παράξενο, Έτσι, έτσι. Υπάρχει μια τεχνολογία της εποχής, όπως καταλαβαίνετε. Νομίζω ότι η εικόνα που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι για μερικά χρόνια ακόμα, δεν ξέρουμε ακριβώς πόσο, άλλοι λένε το 20, άλλοι λένε το 25, θα συνεχίζει να έχει πηγή ενέργειας. Προσέξτε, η πηγή ενέργειας δεν είναι τόσο αναγκαία για να ταξιδέψει, γιατί είμαστε έξω από το ηλιακό σύστημα, έχει αποκτήσει μια ταχύτητα και με αυτή κινείται πλέον,
χωρίς Αλλά εμπόδιο. μετά η πορεία του χωρίς ενέργεια θα είναι τυχαία. Όμως, κοιτάξτε να δείτε, η ενέργεια που καταναλώνει χρησιμοποιείται βασικά για να στέλνει πληροφορίες σε εμάς. Αν λοιπόν η ενέργεια τελειώσει, θα σταματήσει να επικοινωνεί μαζί μας. Έτσι. Να απαντήσω λίγα. Ναι. Αν μου επιτρέπετε. Παρακαλώ. Ήταν πολύ ωραία η ερώτηση, κύριε Λίγο Γιώργο, αλλά έτσι σαν φυσικός, αν μπορώ να βοηθήσω. Τα ταξίδια στο διάστημα είναι κάτι φοβερό και σήμερα μας ταξίδεψε ο κύριος Τσούπης πολύ ωραία. Βέβαια, αυτά που σκεπτόμαστε είναι ανάλογα από αυτά που κουβαλάμε πιο μπροστά. Δηλαδή, τα όνειρά μας είναι αυτά που ζήσαμε και τα πλάθουμε. Σκεφτήκανε λοιπόν βολίδες, γιατί εκείνη την εποχή είχαν μονάχα κανόνια. Δεν είχαν βγει ακόμα τα αεροπλάνα. Βέβαια, και αν είχαν βγει τα αεροπλάνα, δεν θα μπορούσαμε να πάμε στο φεγγάρι με το αεροπλάνο, γιατί μετά από ορισμένο ύψος η ατμόσφαιρα σταματάει και δεν μπορούμε να έχουμε προώθηση με τους έλικες. Έτσι ήταν απαραίτητο πράγμα ο πύραυλος. Ο πύραυλος όμως, που χρειάζεται πολύ μεγάλη ενέργεια, και σε αυτό το έχετε πολύ δίκιο, χρειάζεται για να βγούμε από την επίδραση ενός άστρου. Δηλαδή, όταν φεύγουμε από την επίδραση της Γης, τότε χρειαζόμαστε ενέργεια. Όταν πλησιάζουμε κοντά στη σελήνη, μας τραβάει αυτή. Οπότε για να φύγουμε από τη σελήνη, τότε καζάρουμε τη μηχανή. Όταν ταξιδεύουμε ανάμεσα από άστρα, δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Καθόλου τρέχουμε με την ταχύτητα που έχουμε. Η νόμη του Νεύτωνα εδώ ισχύει. Ναι, είναι η νόμη του Νεύτωνα. Ένα άλλο που ήθελα να συμπληρώσω εδώ πέρα, αν μου επιτρέπετε, είναι για τη βαρύτητα. Ο κόσμος έχει μια διαφορετική αντίληψη τι σημαίνει δεν έχω βάρος. Ο Ιούλιος Βέρν πολύ σωστά είπε εκεί πέρα ότι από το ταξίδι από τη Γη στη Σελήνη μόνον σε ένα σημείο είναι μηδενική η βαρύτητα. Εκεί που τα δύο σώματα, το ένα τραβάει από εδώ και το άλλο από εκεί και είναι μηδέν. Σε όλες τις άλλες τις θέσεις έχουμε βαρύτητα. Αλλά υπάρχουν συνθήκες έλλειψης βαρύτητας. Δηλαδή, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Τσούπης, στους διαστημικούς σταθμούς οι αστροναύτες που είναι μέσα δεν αισθάνονται βαρύτητα. Το ίδιο πράγμα μπορούμε να αισθανθούμε μέσα στο ασανσέρ. Αν μπούμε μέσα στο ασανσέρ και πάρουμε τη ζυγαριά του μπάνιου μας και τη βάλουμε μέσα, τότε θα δούμε ότι πατώντας το ασανσέρ προς τα επάνω, τότε δείχνει η ζυγαριά περισσότερο. Δηλαδή έχουμε συνθήκες μεγαλύτερης βαρύτητας. Εάν πατήσουμε το ασανσέρ για να κατέβουμε κάτω, τότε αδυνατίζουμε. Δηλαδή, ενώ ήμασταν, 60 κιλά, η ζυγαριά για μια στιγμή δείχνει 50. Δεν καταφέραμε τίποτα. Αν θα σταματήσει το ασανσέρ, πάλι το είμαστε το ίδιο. Εάν καταφέρουμε και κόψουμε το σκοινί και αρχίσουμε μια τρελή κούρσα προς τα κάτω, τότε η ζυγαριά θα δείχνει 0. Τότε δεν έλειψε η βαρύτητα, έχουμε συνθήκες. Νομίζουμε, δηλαδή κοιτώντας τη ζυγαριά, δείχνει 0. Αυτό είναι όλο. Σαν φυσικός μιλήσατε, κύριε. Λοιπόν, ήταν πολύ ωραία η ομιλία σας και ο Ιούλιος Βέρν πραγματικά μας ταξίδεψε πριν από τα πραγματικά ταξίδια. Ευχαριστούμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία η ομιλία σας. Απλώς θα ήθελα να, αν μου επιτρέπετε, να πω να προεκτείνετε χρονικά προς τα πίσω την αναφορά, να μην ξεκινάει από τον Ιούλιο Βέρν, αλλά είπατε, αναφέρατε τον Λουκιανό. Πριν από τον Ικαρομένιππο, έχουμε αναφορά φαντασίας στην Οδύσσεια, όπου επιστρέφοντας ο Οδυσσέας στην Ιθάκη, το τελευταίο κομμάτι του ταξιδιού το κάνει μέσα σε ένα πλοίο, το οποίο πετάει πάνω από τη θάλασσα και το κατευθύνει με το μυαλό. Ακόμα πριν από αυτό, έχουμε τον μύθο με τον Ίκαρο και τον Δέδαλο. Οπότε αυτά όλα ήταν, θεωρώ, ενάυσματα που έβαλαν φωτιά στη φαντασία των ανθρώπων και με την πάροδο του χρόνου
από το 1600 βλέπουμε ότι γράφονται ένα βιβλίο, δεύτερο βιβλίο και με συνεχώς αυξανόμενο και επιταχυνόμενο ρυθμό, ώσπου φτάνουμε σε αυτές τις ιδέες. Απλώς θα ήθελα αυτές τις όμορφες ομιλίες που κάνετε να μπορείτε να τις περάσετε στα παιδιά μας για να βάλετε φωτιά στη δικιά τους φαντασία και να προχωρήσουμε. Να σχολιάσω το τελευταίο καταρχήν. Ο λόγος που παρουσίασα αυτό το θέμα εδώ είναι γιατί, δεν ξέρω αν καταλάβατε, στο Λύκειο γίνεται ένα μάθημα που λέγεται ερευνητική εργασία. Άμα έχουμε εμείς φαντασία, τα παιδιά νομίζω έχουν πολλές αφορμές και ένας σημαντικός λόγος να βάλουμε τα παιδιά να ψάχνουν στις βιβλιοθήκες και τις παραδοσιακές αλλά και στις ηλεκτρονικές, αν και αυτές εφόσον υπάρξουν. Δυστυχώς δεν έχουμε πρόσβαση σε τέτοιες εμείς στο σχολείο. Είναι μια πολύ καλή ιδέα. Στο πρώτο που είπατε έχετε δίκιο και για το δέδαλο και για τα υπόλοιπα. Βέβαια, εγώ δεν είμαι φιλόλογος, είμαι μαθηματικός, συγγνώμη, αλλά επέλεξα ένα μέρος των πληροφοριών που έχω συλλέξει ώστε να μην χαθώ με το χρόνο εδώ. Έτσι. Κατανοητή απόλυτα η άποψή σας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τσούπη για την πολύ όμορφη παρουσίαση. Να καλέσουμε στο βήμα την κυρία Νίλα, Ιωάννα Νίλα, δόκτωρα βιολόγο, καθηγήτρια του πρότυπου πειραματικού γυμνασίου Ζωσιμαίας Σχολής, η οποία θα μας μιλήσει για ένα ερώτημα που απασχολεί τον άνθρωπο πολλά χρόνια τώρα. Υπάρχει ζωή εκεί έξω στο διάστημα? Κυρία Νίλα, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε να μας ακούσετε. Μου κάνει ιδιαίτερη χαρά που βλέπω και παλιούς μου μαθητές, αν και είναι τρίτη ηλικίου και διαθέτουν λίγο χρόνο έστω για να έρθουν και να τους δούμε και να τους χαρούμε. Μια μικρή παρένθεση ήταν αυτό. Σήμερα είναι η τελευταία εκδήλωση των ημερών διαστήματος που πιστεύω ολοκληρώνονται με ένα ωραίο τρόπο και βλέποντάς σας απέναντί μου και βλέποντας και τον καιρό πριν που μάλλον θα μας επιτρέψει την παρατήρηση, πιστεύω θα τελειώσουν με επιτυχία. Να περάσω στο θέμα μου. Υπάρχει ζωή έξω από στο διάστημα. Υπάρχει ζωή εκτός γης. Είναι κάτι που πιστεύω όλοι κάποια στιγμή της ζωής μας το έχουμε αναρωτηθεί. Έχουμε κοιτάξει τον ουρανό, έχουμε μαγευτεί, έχουμε ψαγινευτεί από τα αστέρια και λέμε τι να υπάρχει εκεί πέρα. Άραγε, υπάρχει κάτι σαν εμάς, υπάρχει ζωή, υπάρχει κάποια άλλη ζωή ίσως. Για να δούμε τι λέει η επιστήμη για όλα αυτά. Τα ερωτήματα λοιπόν που θέτουμε είναι αν υπάρχει ζωή, πού μπορεί να βρίσκεται αυτή η ζωή, πώς μπορεί να είναι αυτή η ζωή και αν μοιάζει με αυτήν που ήδη ξέρουμε. Ας πάρουμε λοιπόν ένα φανταστικό διαστημόπλιο, ας μπούμε όλοι μαζί παρέα και ας ταξιδέψουμε. Τη ζώνη σας καλά δεμένη και ξεκινάμε. Ας κάνουμε την πρώτη μας στάση. Στο διαστημικό σταθμό, αναφέρθηκε προηγουμένως. Ίσως δεν το ξέρουμε όλοι. Είναι μια κατασκευή ανθρώπινη που είναι πάνω από το κεφάλι μας, στα 400 χιλιόμετρα από την επιφάνεια της Γης. Μια κατασκευή που έχει συναρμολογηθεί ήδη από το 2006 και που περιφέρεται συνεχώς γύρω μας. Κάθε μια μισή ώρα κάνει ένα κύκλο της Γης. 16 γύρους της Γης το 24ωρο. Το 24ωρο αναφερόμενοι στην ημερήσια, στη Γη της ημέρας. Είναι ένας διαστημικός σταθμός, International Space Station, ISS. Εδώ τον βλέπετε σε πραγματική φωτογραφία. Είναι αρκετά μεγάλος, 100 μέτρα επί 80, έχει διάφορα εργαστήρια πάνω, είναι πράγματι διεθνή, συμμετέχουν πολλές χώρες και η ταχύτητά του είναι 28.000 χιλιόμετρα την ώρα. Τι κάνουν εκεί πάνω? Ζουν αστροναύτες. 6 με 7 αστροναύτες. Να δούμε λοιπόν πώς ζουν, πώς είναι η ζωή τους εκεί πάνω. Και έχουν και κάποια φυτά, εκεί επιζούν και κάποια μικρόβια. Είναι η πρώτη μας στάση που συναντάμε ζωή εκτός γης. Άλλη μια φωτογραφία.
Η έλλειψη βαρύτητας που αναφέρθηκε προηγουμένως δημιουργεί κάποιες ιδιαίτερες συνθήκες στη ζωή τους και κάποια προβλήματα. Επειδή υπάρχει δυσκολία στην κυκλοφορία του αίματος και στην κυκλοφορία των υγρών του ανθρώπινου σώματος, γιατί το ανθρώπινο σώμα είναι φτιαγμένο να ζει στη γη και όχι κάπου αλλού και να δέχεται όλη την πίεση του αέρα και των στρωμάτων του αέρα από πάνω, όταν λοιπόν βρίσκεται εκτός βαρύτητας ή σχεδόν εκτός βαρύτητας, έχουμε προβλήματα. Τα υγρά του σώματος έχουν την τάση να ανεβαίνουν στο κεφάλι και οι αστροναύτες, θα λέγαμε, μοιάζουν λίγο σαν ανθρωπάκια παραφουσκωμένα στο κεφάλι και με πολύ λεπτά πόδια. Για να αποφύγουν λοιπόν αυτά τα προβλήματα, πρέπει οπωσδήποτε κάθε μέρα να κάνουν γυμναστική. Βλέπετε εδώ έναν αστροναύτη στο ποδήλατο, κάθε μέρα οπωσδήποτε 1,5 ώρα ποδήλατο. Δεν είμαστε μόνο εμείς εδώ στη γη που πρέπει να είμαστε fit, πρέπει να είναι και αυτοί εκεί πάνω. Κάνουν και πειράματα. Βοηθάνε σε έρευνες για το πώς μπορεί να είναι η ζωή και παίρνουν δείγματα από το σώμα τους. Εδώ βλέπετε αστροναύτες που ένας παίρνει δείγματα από τον άλλο και μετράει την καρδιά και την κυκλοφορία στον άλλο, και κάποια από τα συμπεράσματα έχουν βρει ήδη ιατρικές εφαρμογές σε ανθρώπους που είναι κατάκητοι και που έχουν κάποια παρόμοια συμπεριφορά τα προβλήματά τους με τους ανθρώπους εκεί πάνω με την έλλειψη βαρύτητας. Όλα πετάνε εκεί μέσα στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Δεν μπορεί να αφήσεις κάτω και να πάει προς τα κάτω. Είπαμε, δεν υπάρχει βαρύτητα, θα πετάξει δεξιά, αριστερά. Εδώ βλέπετε τα φρούτα, μια πραγματική φωτογραφία, πετάνε παντού. Το πιο κοινό αξεσουάρ εκεί μέσα, έχω διαβάσει, είναι το σελοτέιπ, κάτι που έχουμε για να κολλάμε πράγματα, για να μην τα χάνουμε, να μην πετάνε από εδώ και από εκεί. Και ο κύριος που δουλεύει στο λάπτοπ, ο ερευνητής, μέσα στο διαστημικό σταθμό, τον βλέπετε, κρατιέται γερά να μην φύγει. Και το λάπτοπ το έχει στερεωμένο και όλα τα υλικά στερεωμένα με ζώνες. Ακόμα και στον ύπνο οι αστροναύτες πρέπει να είναι δεμένοι. Βλέπετε τους υπνόσακους, ζώνες παντού. Πώς δενόμαστε στο αεροπλάνο. Αλλιώς θα πας να κοιμηθείς και θα βρεθείς κάπου αλλού. Όπως είπαμε, έχουν και φυτά. Υπάρχουν κάποια πειράματα με φυτά για το πώς μεγαλώνουν σε συνθήκες έλλειψης βαρύτητας. Έχει παρατηρηθεί μάλιστα ότι μεγαλώνουν οι ρίζες τους προς όλες τις κατευθύνσεις. Έχει γίνει τελευταία μία προσπάθεια και με πιο συγκεκριμένα με ένα φυτό που μελετάμε πολύ εμείς οι βιολόγοι, το Arabidopsis thaliana, είναι ένα πολύ συχνό υλικό στη βιολογία και τελευταία προσπαθούν να βρουν ακριβώς και το συγκεκριμένο φυτό πώς μεγαλώνει σε συνθήκες έλλειψης βαρύτητας. Μάλιστα έχω διαβάσει συνεντεύξεις αστροναυτών που δηλώνουν ότι είναι πολύ καλό και για την ψυχολογία των αστροναυτών να έχουν κάπου ένα φυτό, έτσι να πρασινίζει, να ομορφαίνει το χώρο τους. Υπάρχουν και κάποια μικρόβια που επιβιώνουν εκεί πάνω. Κάποιοι μικροοργανισμοί που καταφέρνουν και επιζούν μέσα και έξω το διαστημικό σταθμό. Εδώ βλέπετε κάποια σημεία που τα έχουν επίτηδες βάλει να εκτεθούν οι αστροναύτες έξω από το διαστημικό σταθμό, σπόροι από μύκητες, από βακτήρια, από μικροοργανισμούς, για να δούνε πώς θα επηρεαστούν από τις ακραίες συνθήκες θερμοκρασίας, κάνει πολύ κρύο εκεί έξω, και από τις ακραίες συνθήκες ακτινοβολίας που δέχονται εκεί πέρα. Βρήκανε ότι κάποια από αυτά τα βακτήρια και τους μύκητες μπορούν να επιζήσουν και μάλιστα βλαστάνουν και σε ποσοστό μέχρι 8%. Είναι ένα αποτέλεσμα που δείχνει ότι κάποια μικρόβια αντέχουν παντού. Κάτι άλλο βέβαια είναι ότι οι μικρόβια επιζούν και μέσα στο διαστημικό σταθμό. Παρότι λοιπόν οι αστροναύτες παντού περνάνε με αντισηπτικά όλες τις επιφάνειες, δεν γλιτώνουν και αυτοί από τη φασίνα. Πρέπει κάθε τόσο να κάνουν καθαριότητα. Μάλιστα, οι σκούπες που έχουν είναι κάτι σαν διαστημικές σκούπες, βλέπετε εδώ, και δεν σκουπίζουν προς τα κάτω, όπως εμείς, γιατί τα σκουπιδάκια δεν πάνε προς τα κάτω εκεί, πάνε παντού, πετάνε είπαμε. Οπότε πρέπει κανείς να σκουπίζει έναν αστροναύτης πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, παντού. Βλέπετε λοιπόν ούτε αυτοί γλιτώνουν από κάποιες αγκαρίες.
Είδαμε λοιπόν πως είναι η ζωή στο διαστημικό σταθμό. Ήταν η πρώτη μας στάση. Πάμε και λίγο μακρύτερα να δούμε τι γίνεται. Τι ψάχνουμε? Τη ζωή. Ψάχνουμε κάποια μόρια, κάποια σημάδια ζωής. Κυρίως ψάχνουμε για νερό, ψάχνουμε για κάποιες οργανικές ουσίες, όπως είναι οι πρωτεΐνες, όπως είναι οι ζάχαρες, τις ουσίες που συναντάμε πάνω στη γη. Και κάποιες μορφές ζωής πιθανόν, όπως είναι τα βακτήρια. Έχουμε βρει κάτι από αυτά? Για να δούμε. Ένα ερωτηματικό είναι τι γίνεται στον Άρη, που από παλιά έχει εξάψει τη φαντασία του ανθρώπινου νου. Εδώ βλέπετε τη Γη, βλέπετε τον κόκκινο πλανήτη Άρη, που είναι περίπου το 1/3 της Γης, και εδώ βλέπετε συγκριτικά το μέγεθος της σελήνης. Ο πλανήτης Άρης, μια φωτογραφία του Άρη, με μια τεράστια χαρακτηριστική χαράδρα που βρίσκεται περίπου στον οσημερινό του, είναι η Βαλές Μαρινέρης. Έχει ένα μήκος περίπου 4.000 χιλιόμετρα, τεράστια χαράδρα. Και να δούμε τι γίνεται εκεί. Έχουμε βρει κάτι? Έγιναν πολλές προσπάθειες από παλιά. Ήδη από το 18ο αιώνα γινόταν και πιο παλιά παρατηρήσεις με τηλεσκόπια. Βρήκανε ότι έχει ο Άρης μία αρκετά παρόμοια, είναι παρόμοιος σαν πλανήτης με τη Γη. Αρκεί να σας πω ότι έχει εποχές. Έχει μία περιστροφή γύρω από τον εαυτό του που είναι για 24 περίπου ώρες, όπως είναι η Γη. Και επίσης έχει πάνω στους πάγους, στους πόλους, στο βόρειο και στο νότιο πόλο, έχει παγοκαλύματα. Πώς έχουμε εμείς πάγους, έχει και αυτός. Μόνο που εκεί οι πάγοι δεν είναι από νερό όπως είναι εδώ σε εμάς, αλλά είναι από διοξείδιο του άνθρακα. Φανταστείτε λοιπόν ένα πλανήτη που έχει κάποιες ομοιότητες με εμάς και νομίζανε λοιπόν ότι ίσως βρούμε κάποια ζωή, ίσως βρούμε κάποια σημάδια. Βέβαια όλα αυτά έπρεπε να επιβεβαιωθούν μόνο με αποστολές διαστημικές που μελετήθηκαν με επιστημονικά όργανα. Εδώ σας δείχνω τις πιο σπουδαίες, τις αποστολές παραδείγματος χάρη Viking 1 και 2 το 1976. Στείλανε λοιπόν κάποιες μη επανδρωμένες, χωρίς αστροναύτες πάνω στον Άρη, και μάλιστα ρίξανε και κάτι μηχανάκια στην επιφάνεια του Άρη. Εδώ βλέπετε ένα τέτοιο ρομποτάκι, το οποίο έχει και κάποιους σωλήνες. Εδώ είναι κάτι σωλήνες με τους οποίους τα ρομποτάκια αυτά πήρανε δείγμα από το αριανό έδαφος και κάνανε αναλύσεις. Πολλές αναλύσεις για χημικά στοιχεία, αν υπάρχουν αέρια που δείχνουν πιθανόν ίχνη ζωής, αν υπάρχει ίσως κάποιο απολίθωμα, κάποιο ίχνος μικροοργανισμού, τα ψάξανε όλα, δεν βρήκανε κάτι από μορφή ζωής ή απολίθωμα, βρήκαν κάποια αέρια που μοιάζαν με τα αέρια της φωτοσύνθεσης, με τα αέρια που έχουμε από διεργασίες ζωής πάνω στη Γη. Ωστόσο, η επιστημονική κοινότητα δεν δέχτηκε ότι αυτά, οι πιο πολλοί επιστήμονες δεν δέχτηκαν ότι ήταν αέρια που βρέθηκαν λόγω ζωής, αλλά το απέδωσαν σε γεωλογικές διαδικασίες. Γιατί το διοξείδιο του άνθρακα και αυτά τα αέρια βρίσκονται, μπορεί κάλλιστα να βρεθούν και από χημικές διαδικασίες, όχι από κάποιους οργανισμούς. Οπότε, ερωτηματικό. Παρότι έγινε όλη αυτή η προσπάθεια, 1976 μένει με πολλά ερωτηματικά. Μια επόμενη σημαντική αποστολή, 1997, αποστολή Mars Surveyor. Φωτογραφίζεται όλος ο πλανήτης Άρης, μελετάται με πολλά επιστημονικά δεδομένα. Τι βρίσκουν? Βρίσκουν κάποιες χαράδρες, αυτή είναι φωτογραφία από την επιφάνεια του Άρη. Παρατηρούμε εδώ κάποιες γραμμές. Οι γραμμές αυτές είναι σαν να έχει περάσει από εκεί νερό. Γραμμές υδατοδιάβρωσης, λένε οι επιστήμονες. Και πράγματι μοιάζει με κάποιες κοιλάδες πάνω στη Γη που μοιάζει πάρα πολύ με κοιλάδες διαβρωμένες από το νερό. Εδώ αρχίζουν και πείθονται οι επιστήμονες ότι μάλλον υπάρχει κάπου ή υπήρξε στο παρελθόν νερό πάνω στον κόκκινο πλανήτη. Χωρίς να είναι εντελώς σίγουροι, αλλά προς τα εκεί προσανατολίζεται. Επόμενη αποστολή, 2001, Mars Odyssey. Τι βρίσκουν? Κάτι πιο συγκεκριμένο. Βρήκανε νερό που μέσα στο έδαφος του Άρη, σε γεωγραφικά πλάτη μεγαλύτερα των 40 μοίρων
και έχουμε κοιτάσματα υδάτινου πάγου, νερό δηλαδή με μορφή πάγου, το βλέπετε εδώ, είναι πραγματικές φωτογραφίες, βρήκανε νερό σε μορφή πάγου μέσα στο αριανό έδαφος. Αυτό είναι κάτι που δεν αμφισβητείται πλέον και έρχεται να επιβεβαιωθεί με μια πιο πρόσφατη αποστολή το 2004, που μάλιστα είναι ευρωπαϊκή αποστολή της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Διαστήματος και μελετάει τα παγοκαλύματα που λέγαμε από διοξείδιο του άνθρακα στο Βόρειο Πόλο και στο Νότιο Πόλο. Αυτή η αποστολή μελετάει μήπως από κάτω υπάρχουν κάποιοι θύλακες με νερό, με παγωμένο νερό, και πράγματι το βρίσκει. Υπάρχει, έχει βρεθεί παγωμένο νερό, νερό σε μορφή πάγου, κάτω από τα παγοκαλύματα του διοξείδιου του άνθρακα. Και βλέπετε μια πολύ ωραία φωτογραφία σχετική εδώ. Οπότε, οι επιστήμονες πιστεύουν σήμερα ότι ο Άρης πριν πολλά χρόνια, πριν περίπου 3,8 δισεκατομμύρια χρόνια, ήταν κάπως έτσι. Γεμάτος με θάλασσες και με αρκετό νερό. Υπήρξε και ένα άλλο δεδομένο για τον Άρη, το οποίο αμφισβητήθηκε αρκετά. Το 1996 μια ομάδα επιστημόνων αναφέρουν ότι βρήκανε σε ένα κομμάτι αριανού μετεωρίτη, τον Αλή 84001, δεν έχει σημασία το όνομα, ότι βρήκανε λοιπόν εκεί μορφές ζωής. Θα μου πείτε πώς ξέρανε ότι είναι αριανός μετεωρίτης. Μετεωρίτης είναι ένα κομμάτι πέτρας. Βρήκανε λοιπόν κάπου στον Νότιο Πόλο, στην Ανταρκτική, αυτό το κομμάτι, το συγκεκριμένο που έχω εδώ στη φωτογραφία, και λόγω της σύστασής του που είναι πολύ διαφορετική από τις πέτρες της γης και με διάφορους άλλους τρόπους, ξέρουν οι επιστήμονες ότι προέρχεται από τον Άρη. Είπανε λοιπόν αυτοί οι επιστήμονες, και έγινε μεγάλος άλλος τότε, ότι αυτά εδώ που τα βλέπετε σαν σκουλικάκια, σαν κάπως, σαν ζωάκια, σαν μικρούτσικα πραγματάκια, αυτά λοιπόν ότι είναι απολιθώματα μορφών ζωής. Και μοιάζουν λίγο αν θέλετε. Καμιά φορά βλέπεις αυτό που θες να δεις. Οι περισσότεροι πάντως επιστήμονες δεν το δεχτήκανε αυτό. Ήτανε αμφισβητήσιμο το αποτέλεσμα. Συμπέρασμα λοιπόν για τον Άρη. Σίγουρα έχουμε βρει νερό εκεί πέρα, σε μορφή πάγου. Δεν έχουμε βρει απολιθώματα. Ή ίσως κάποιοι λίγοι το πιστεύουν αυτό. Άρα μένει πολλή δουλειά ακόμα για να δούμε και τι άλλο θα βρούμε. Πάμε να δούμε στη σελήνη. Ας πάμε στην τρίτη στάση του ταξιδιού μας. Βλέπετε ένα χάρτη εδώ για το φεγγάρι, από το 1647 ενός γνωστού αστρονόμου Πολωνού, του Χαβέλιους, και βλέπετε και μια πιο σύγχρονη εικόνα της σελήνης. Θα δουν εδώ οι φιλόλογοι παντού, μάρε τρανκυλιτάτης, μάρε σερενιτάτης, μάρε έτσι, μάρε αλλιώς, δηλαδή θάλασσες. Η σελήνη παντού έχει ονόματα με θάλασσες. Έτσι το είχαν φανταστεί. Όπου βλέπανε σκοτεινό σημείο, φανταζόταν οι παλιοί αστρονόμοι, εκεί πρέπει να είναι μια θάλασσα. Είναι πράγματι έτσι. Έπρεπε να έρθουν οι διαστημικές αποστολές να το επιβεβαιώσουν ή να το καταρρίψουν. Το 1969-1972, 12 άνθρωποι, τα λέγαμε, περπατήσανε στο φεγγάρι. Δεν είναι μόνο η πρώτη αποστολή γνωστή, τον Ιούλιο του 1969, ήταν και άλλες που ακολούθησαν. Πάρα πολλά επιστημονικά όργανα τοποθετήθηκαν στην επιφάνεια της σελήνης. Μετρήθηκαν τα πάντα, θερμοκρασίες, πιέσεις, φάσματα, τα πάντα. Κάτι άλλο που ίσως δεν ξέρουν πολλοί. Πολύ σεληνιακό υλικό κουβαλήθηκε στη γη. Κάπου 400 κιλά πέτρες από τη σελήνη ήρθαν στη γη και μελετήθηκαν. Βλέπετε εδώ κάποια κομμάτια από σεληνιακές πέτρες. Τα πετρώματα που βρέθηκαν στη σελήνη είναι εντελώς παρόμοια με αυτά που έχουμε στη γη. Δεν βρήκαμε κάτι περίεργο. Ψάξανε λοιπόν παντού για απολιθώματα, για ίχνη ζωής, για κάποια περίεργα ίσως σημάδια, κάτι. Τίποτα. Σε όλες αυτές τις πέτρες δεν βρέθηκε το παραμικρό ίχνος ζωής. Έχασαν λοιπόν το ενδιαφέρον τους οι επιστήμονες για αρκετά χρόνια για τη σελήνη. Πιστέψαν ότι τα είδαν όλα. Έως το 2006, που ένας ευρωπαϊκός δορυφόρος, ο Smart One, πηγαίνει και αναζωπυρώνεται το ενδιαφέρον, γιατί στους πόλους της σελήνης, εδώ βλέπετε κάποια στρογγυλά, αυτοί είναι κάποιοι κρατήρες παλιών ηφαιστείων στη σελήνη, και εκεί βρέθηκε, από διάφορες μετρήσεις που έγιναν,
ότι υπάρχει πιθανή παρουσία πάγου νερού εκεί μέσα. Είναι κάποιοι κρατήρες στο βόρειο και στο νότιο πόλο της σελήνης που είναι στο αιώνιο σκοτάδι, δεν φτάνουν ποτέ εκεί οι ακτίνες του ήλιου με την κλίση που φτάνουν. Ουσιαστικά είναι πάντα πολύ χαμηλές εκεί οι θερμοκρασίες και πιστεύετε λοιπόν ότι εκεί υπάρχει νερό. Είναι σχεδόν σίγουρο ότι υπάρχει νερό με μορφή πάγου. Γίναν και άλλες έρευνες βέβαια, να επιβεβαιωθεί. Εδώ βλέπετε μία έρευνα που βασίστηκε στην μελέτη της συγκέντρωσης του υδρογόνου, πάλι για τον βόρειο πόλο και για τον νότιο πόλο. Το πολύ υδρογόνο είναι με το μπλε χρώμα, πράγματι βρέθηκε αρκετό μπλε χρώμα, και εδώ και εκεί. Και γίναν και άλλες μελέτες, όπου αξιοποιήθηκαν δεδομένα από τις ηλιακές καταιγίδες, παραδείγματος χάρη. Γίναν κάτι πειράματα που ρίξανε ρουκέτες στην επιφάνεια της σελήνης και μετρήσαν τις αντιδράσεις του σεληνιακού εδάφους. Τα αποτελέσματα μέχρι στιγμής για το νερό στη σελήνη όμως δεν είναι ξεκάθαρα. Είναι τα μεν αντικρούουν τα δε. Δεν είμαστε σίγουροι λοιπόν για το νερό στη σελήνη. Θα βρούμε ποτέ και σε τι ποσότητες. Ίσως, δεν είναι πραγματική φωτογραφία, έτσι, είναι φτιαγμένη αυτή. Ίσως κάποτε να φτάσουμε σε μια τέτοια κατάσταση. Εάν έρθουμε εκεί, λένε οι επιστήμονες, θα είναι πολύ καλό για τους ίσως μελλοντικούς επιστήμονες και απίκους της σελήνης και ίσως και μία βάση για ανεφοδιασμό για άλλες διαστημικές βάσεις σε άλλους σταθμούς και σε άλλους πλανήτες. Έτσι λένε οι αισιόδοξοι της υπόθεσης. Θα ακολουθήσουν βέβαια και άλλες αποστολές για τον Άρη, παραδείγματος χάρη που είπα προηγουμένως. Η επόμενη αποστολή που σχεδιάζεται είναι η ExoMars το 2016, αποστολή ευρωπαϊκή σε συνδυασμό με τη Ρωσιμοκόσμος που είναι ρωσική και ευρωπαϊκή υπηρεσία μαζί του διαστήματος, και τότε θα ξαναψάξουν για τον πλανήτη Άρη που λέγαμε πριν, για ζωή, για διάφορα αέρια κλπ. Ίσως λοιπόν κάποτε βρούνε στοιχεία που χρησιμεύσουν για τις υπόλοιπες διαστημικές αποστολές. Εδώ είναι μια φωτογραφία βέβαια επιστημονικής φαντασίας, έτσι μια εικόνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Νίλα. Υπάρχουν ερωτήσεις? Ερώτηση δεν θα κάνω, απλώς θέλω να ευχαριστήσω τους φίλους αστρονόμους, τους αστροφυσικούς, τους αστροονειροταξιδευτές στους ουράνιους ωκεανούς. Ροή, πηγή, σοφία, σύμπαντο-ουσία, γη, σύμπαντο-σπήλη, αστρική ύλη, αστερόσκονη, μήνη, σμήνη έτη φωτός, άστρα παρόντα, άστρα απόντα, απείρου γαλαξία παρελθόντα. Νούδια ξυφισμοί, φαντασία σκαλπασμοί, στη γαλαξιακή τελειότητα ρηγώ, στη συμπαντική μουσική σιωπώ, στον αστεριών τον παλμό ηρεμό, φωτός πλέξη, διακτηνισμού ρυθμός, ακτίνων ζεύξη, νοήμων όντας, πώς να κινηθώ, να κρατηθώ, ποιος ταξίδια στους γαλαξίες θα φιλέψει, φαντασία αέναος ναύς, απορώ, εύχομαι, νου διάσταση αδαής, παρακαλώ, προσεύχομαι, αγαπώ, ουράνιοι, ωκεανοί, σχήμα αστρικό αχανές, εωρούμε, ισορροπώ, συμπαντική μέτρηση αγαστή, διάστημα γαλαξιακό, αγάπη άναρχος, αρμονία στο άπειρο. Σας ευχαριστώ. Βλέπουμε λοιπόν ότι
εμπνέει το διάστημα και για ποίηματα. Την προηγούμενη φορά είχαμε τις εμπνεύσεις κάποιων σπουδαίων συνθετών Ελλήνων που μας παρουσίασαν τα παιδιά με το μουσικό τους πρόγραμμα. Θέλετε κάποια ερώτηση? Ναι. Λοιπόν, ωραία. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραία όλα αυτά. Ίσως θα έπρεπε κάθε φορά που αναρωτιόμαστε αν υπάρχει ζωή εκεί έξω, εκεί πάνω, όπως το θέλει κανείς, να ξεκινάμε αναρωτιόμενοι αν υπάρχει ζωή εδώ κάτω. Δεν ξέρω αν αυτό είναι κάτι που πρέπει να το σκεφτόμαστε κάθε μέρα, μάλλον. Αν αυτό που κάνουμε εδώ πέρα είναι πραγματική ζωή. Σαν βιολόγος, βέβαια, η απάντηση είναι προφανής. Αλλά αναρωτιέμαι μήπως είναι πιο ενδιαφέρον τελικά αυτό να ψάχνουμε εμείς, όπως παρουσιάσατε, να βρούμε ίχνη ζωής εκεί έξω. Μήπως θα ήταν πιο αποτελεσματικό να στραφούμε στο πώς δημιουργεί, πώς σχηματίστηκε η ζωή σε αυτόν εδώ τον πλανήτη, να δούμε τι σημαίνει ζωή. Δηλαδή, αν κάποιος ξεπεράσει, ας πούμε, αντιλήψεις αιώνων, αυτό που υπόθηκε πριν, ας πούμε, τα αστέρια είναι πονηρά, οι άνθρωποι σκέφτονται ότι τα πάντα στη ζωή έχουν ένα νόημα, ας πούμε, ανώτερο, ότι η ζωή υπάρχει γιατί ξέρω κάποια ανώτερη δύναμη, οτιδήποτε. Τότε το ξεπεράσουμε όλο αυτό το μεσαιωνικό κτλ. Δεν θα έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς σχηματίζεται η ζωή εδώ στον πλανήτη Γη και να αναρωτηθούμε ποιες πιθανότητες θα είχε, ας πούμε, να σχηματιστεί η ζωή με τον ίδιο ή με παρεμφερή τρόπο σε κάποιους άλλους χώρους στο διάστημα. Και αυτό ίσως θα μας ξεμπλόκαρε, θα ξέρουμε τι θα ψάξουμε. Με αυτή την έννοια το λέω. Ευχαριστώ τον συνάδελφο το Λευτέρη για την ερώτηση. Μου δίνει την ευκαιρία να ξαναμιλήσω. Είναι το ερώτημα, βασικά είναι δύο ερωτήματα, έτσι. Είναι το τι είναι ζωή και τι ορίζουμε ζωή και αν ξέρουμε πώς ξεκίνησε η ζωή εδώ πάνω στη Γη. Το δεύτερο ερώτημα, το πώς ξεκίνησε η ζωή στη Γη, είναι άμεσα συνδεδεμένο με το πώς ξεκίνησε και γενικότερα η δημιουργία του κόσμου, των πλανητών και όλου του συστήματος. Δεν μπορούμε να το αποκόψουμε δηλαδή αυτό. Έχουμε φτάσει, οι παλαιοβιολόγοι έχουν φτάσει σε συμπεράσματα για αυτό το θέμα, τα έχεις διαβάσει, για το ότι πιστεύουμε ότι σε μια αρχαίγονη θάλασσα, πριν δισεκατομμύρια, περίπου 4 δισεκατομμύρια χρόνια, υπήρχε μια αρχαίγονη θάλασσα, όπως τη λένε, όπου υπήρχαν κάποιες πρώτες οργανικές ουσίες και κάποια στιγμή κλείστηκαν από μια μεμβράνη. Αυτό ήταν το πρώτο κύτταρο. Αυτό πιστεύουμε σήμερα. Και υπάρχουν και πειραματικές αναπαραστάσεις αυτού του γεγονότος που το έχουν επιβεβαιώσει. Όσο για το τι ονομάζουμε ζωή και πώς καθορίζουμε τη ζωή, έχουμε κάποια κριτήρια σαφή στη βιολογία. Τα κάνουν τα παιδιά ήδη από την πρώτη γυμνασίου και τα ταλαιπωρούμε. Και βλέπω εδώ μαθητές μου και μου δίνει μεγάλη χαρά. Αλλά είναι πώς ορίζουμε τη ζωή όπως την ξέρουμε. Γιατί πάντα ορίζουμε τα πράγματα όπως τα βλέπουμε και όπως τα καταλαβαίνουμε. Σίγουρα δεν μπορούμε να φανταστούμε μια ζωή αυτή τη στιγμή, τη ζωή, έξω από τον άνθρακα, από το οξυγόνο, από το υδρογόνο. Θα μπορούσαμε να φανταστούμε, και εγώ προσωπικά πιστεύω, ότι πρέπει να υπάρχουν άλλες μορφές ζωής, που είναι ίσως βασισμένες στο πυρίτιο, στο άζωτο, σε κάποιο άλλο στοιχείο. Δεν μπορούμε όμως να φανταστούμε πώς είναι και τι διεργασίες έχουν. Μόνο με τη φαντασία, δεν έχουμε κάτι επιστημονικό. Αλλά και στα σεμινάρια που έχω παρακολουθήσει, αυτό προσπαθούν να κάνουν. Δηλαδή να κάνουν μια προέκταση της επιστήμης και της φαντασίας, χωρίς όμως μέχρι στιγμής να έχουμε κάτι συγκεκριμένο. Δεν μπορούμε όμως να πούμε ότι σε τόσα δισεκατομμύρια, κάθε γαλαξία έχει δισεκατομμύρια άστρα. Το σύμπαν έχει δισεκατομμύρια γαλαξίες. Θα ήταν πολύ εγωιστικό να πούμε ότι πουθενά δεν υπάρχει καμία μορφή ζωής, έστω και αυτόν που δεν μπορούμε να φανταστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει κάποιο Ford αυτοκίνητο INT. Κάποιος από εδώ μήπως, γιατί δεν μπορεί να φύγει ο κύριος Αλισανδράκης, αν μπορείτε. Ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση?
Κάνατε την εξής παρατήρηση τώρα που μου έκανε εντύπωση, ότι προς το παρόν δεν μπορούμε να φανταστούμε μορφή ζωής που να μην στηρίζεται στον άνθρακα ή έστω στο πυρίτιο. Και εμένα η ερώτησή μου είναι γιατί μας περιορίζουν τα στοιχεία αυτά, γιατί πρέπει δηλαδή να στηρίζεται στον άνθρακα ή στο πυρίτιο, τι πρόβλημα υπάρχει με κάποια άλλα στοιχεία. Είναι τα στοιχεία από τα οποία αποτελείται η γνωστή γύρω μας ύλη και από τα οποία αποτελείται η ύλη οποιοδήποτε πράγματος μέχρι σήμερα ξέρουμε. Τώρα, αν μπορούμε να σκεφτούμε, ίσως, εντελώς με τη φαντασία μας, κάτι που δεν αποτελείται από ύλη, είναι θέμα αντίληψης και φαντασίας. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Δεν με καλύψατε, όχι γιατί φταίτε εσείς, γιατί οι γνώσεις μου εμένα είναι περιορισμένες. Μπορείτε να μας πείτε την ιδιότητά σας για να... Εγώ είμαι οικονομολόγος, δεν έχω καμία σχέση με αυτό το αντικείμενο. Ναι. Τα στοιχεία της ύλη, τα οποία αποτελείται ύλη, είναι συγκεκριμένα. Τα ίδια έχουμε βρει και στη Σελήνη και στον Άρη, ακόμα και στους έξωπλανήτες, τους πλανήτες εκτός ηλιακού συστήματος, που μέχρι τώρα έχουμε μπορέσει να ανιχνεύσουμε με έμεσους τρόπους, ανιχνεύουμε τα ίδια στοιχεία. Δεν έχουμε βρει κάτι άλλο. Καταλάβατε. Οπότε, αυτό που ρωτάτε, αν υπάρχει κάτι άλλο, δεν μπορούμε να το πούμε επιστημονικά. Ευχαριστώ πολύ. Να συμπληρώσω λιγάκι σε σχέση με την απάντησή σας προηγουμένως. Πράγματι το ερώτημα, υπάρχει ζωή εκεί έξω, μπορούμε να το συσχετίσουμε με το πώς ξεκινάει η ζωή στη Γη. Έτσι, τουλάχιστον όσον αφορά αυτά που ξέρουμε. Για να ορίσουμε ζωή πρέπει να μιλάμε για κύτταρο. Όχι απλώς υπάρχει, αλλά αναπαράγεται. Δηλαδή δεν μας φτάνει ένα κύτταρο που υπάρχει κάποια στιγμή, αλλά πρέπει το κύτταρο να αναπαράγεται και να αναπαράγεται με βάση τα μυθιλικά οξέα. Αυτό το ερώτημα, το πώς φτιάχνεται αυτό το κύτταρο, δεν το έχουμε απαντήσει. Και πάμε στο ερώτημα πώς φτιάχνεται αυτό το κύτταρο. Σήμερα, αν πούμε ότι καταλήξαμε κάπου, μπορούμε να πούμε ότι για να έχουμε κύτταρο πρέπει να έχουμε πρωτεΐνες, DNA, RNA και λιπίδια. Όπως και να τα συνδυάσουμε, ό,τι και να τα κάνουμε, κύτταρο δεν μπορούμε να έχουμε στο εργαστήριο. Έτσι, αυτό είναι ένα θεμελιώδες αναπάντητο ερώτημα της βιολογίας, έτσι δεν είναι? Και αν καταλήγουμε κάπου, είναι ότι καταλήγουμε στο πιο πιθανόν να είναι το πρώτο βιομόριο που φτιάχνεται. Και η αντίληψη σήμερα είναι ότι το πρώτο βιομόριο που φτιάχνεται είναι το μόριο του RNA. Γι' αυτό και λέμε ότι ο κόσμος μας, έτσι όπως το ξέρουμε, είναι ο κόσμος που φτιάχτηκε πάνω στο RNA. Χωρίς όμως να λέω εργαστηριακά να μπορούμε να το κάνουμε. Άρα μιλάμε για θεωρίες, έτσι. Δεν έχουμε απάντηση σε αυτό. Άρα δεν έχουμε απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Πώς φτιάχνεται η ζωή στη Γη, έχετε δίκιο, είναι πολύ δύσκολο να έχουμε απάντηση για το πώς μπορεί να είναι η ζωή εκεί πέρα έξω. Μπορεί να είναι εντελώς ίδια ή εντελώς διαφορετική από τη ζωή που έχει. Κάτι άλλο? Λάζαρε? Μαθητής από το σχολείο μας, από την πρώτη γυμνασίου, το περίφημο Α3, σ' ακούμε. Μήπως υπάρχει, εκτός από τη Σελήνη και τον Άρη, έχουν βρει επιστήμονες και άλλα βιοαποτυπώματα σε άλλους πλανήτες ή και εξωπλανήτες? Έλα, αφού το έχεις διαβάσει, πες το μόνος σου. Ήθελα να σας τεστάρω. Να το πω εγώ ή εσύ? Έλα, εγώ σου δίνω το λόγο. Έχει βρεθεί και στο Τιτάνα, στο δορυφόρο του Κρόνου, ότι υπάρχει νερό πολύ κοντά στο πυρήνα και υπάρχουν και υγρά άζωτο βέβαια.